Όξινος χαρακτήρας καρβοξυλικών οξέων. Θα χρειαστούμε οξικό οξύ 1μ, διάλειμμα δίκτυου ηλιανθίνης, διάλειμμα ιωδιούχου καλλίου 1μ και σόδα φαγητού ή ανθρακικό κάλιο. Επίσης απειονισμένο νερό, κομματάκια μολύβδου που παίρνουμε από βαρύδια ψαρέματος. Θα μπορούσαμε ενδεχομένως να χρησιμοποιήσουμε και μαγνήσιο για πιο έντονα αποτελέσματα και πεχαμετρικό χαρτί. Η διαδικασία που κάνουμε είναι η εξής. Βάζουμε σε έναν δοκιμαστικό σωλήνα κάποια ποσότητα οξικού οξέως. Σε έναν δεύτερο δοκιμαστικό σωλήνα προσθέτουμε αντίστοιχη ποσότητα απειονισμένου νερού. Και στους δύο στάζουμε μερικές σταγόνες δείκτη ηλιανθίνη. Παρατηρούμε ότι στο απειονισμένο νερό δείχτης έμεινε με το χρώμα που έχει, ενώ στο οξικό οξύ άλλαξε και έγινε κόκκινος. Μπορούμε να μετρήσουμε το pH των δύο αυτών διαλυμάτων, στάζοντας μερικές σταγόνες οξικού οξέως πάνω σε πεχαμετρικό χαρτί. Αντίστοιχα, μπορούμε να στάξουμε μερικές σταγόνες απειονισμένο νερό και να μοτίσουμε με αυτό το πεχαμετρικό χαρτί. Στη συνέχεια, τα δύο αυτά πεχαμετρικά χαρτιά μπορούμε να τα φέρουμε στο κουτί με τα χρώματα και να παρατηρήσουμε, να υπολογίσουμε το pH, το οποίο είναι περίπου 4 ή 3. Και αντίστοιχα στο νερό να δούμε το pH του. Θα πάρουμε ένα κύλινδρο συλλογής αερίων. Μέσα σε αυτόν θα ρίξουμε κάποια μικρή ποσότητα σόδας φαγητού. Και προσθέτοντας οξικό οξύ θα ελέγξουμε εάν παράγεται από την αντίδραση αυτή διοξίδιο του άνθρακα. Θα παρατηρήσουμε πρώτα αν υπάρχει έκκληση φυσαλίδων, πράγμα το οποίο το βλέπουμε αρκετά έντονα, και στη συνέχεια παίρνοντας ένα κερί το πλησιάζουμε στον σωλήνα συλλογής αερίων και βλέπουμε ότι η φλόγα του σβήνει. Γιατί το διοξίδιο του άνθρακα, που είναι πιο βαρύ από τον αέρα, μαζεύεται και συλλέγεται μέσα στο σωλήνα. Το ότι το διοξίδιο του άνθρακα είναι πιο βαρύ από τον αέρα μπορούμε να το διαπιστώσουμε και ως εξής. Έχουμε αναμένο ένα ρεσό και πλησιάζοντας αυτό το δοχείο κάνουμε σαν να χύνουμε υγρό και το διοξίδιο του άνθρακα βγαίνει και σβήνει το κερί. Τήρια ζέσεως έχουμε βάλει στο ένα απειονισμένο νερό και στο άλλο οξικό οξύ. Σε καθένα από αυτά ρίχνουμε μέσα ένα κομματάκι μολύβδου. Είναι ένα βαρύδι ψαρέματος το οποίο έχουμε σπάσει ώστε να μεγαλώσουμε την επιφάνεια επαφής του με το μόλιβδο. Αφήνουμε για λίγη ώρα να αντιδράσουν. Παρατηρούμε αν υπάρχει παραγωγή φυσαλίδων σε κάποιο από αυτά. Επειδή η παραγωγή φυσαλίδων είναι πολύ μικρή, δεν φαίνεται καθαρά στο δοχείο. Παίρνουμε, για να ανιχνεύσουμε αν αντέδρασε ο μόλιβδος με το οξικό οξύ, παίρνουμε κάποια ποσότητα
από το διάλειμμα αυτό, τη μεταγγίζουμε σε δοκιμαστικό σωλήνα και στην ποσότητα αυτή θα προσθέσουμε διάλειμμα ιωδιούχου καλίου. Παρατηρούμε τη δημιουργία κίτρινου ειζήματος και μάλιστα αν αφήσουμε μερική ώρα το διάλειμμα θα παρατηρήσουμε ότι το ίζημα αυτό καθιζάνει και μένει στον πυθμένα του δοκιμαστικού σωλήνα. Αν θέλουμε να παρατηρήσουμε τον αφρισμό και την παραγωγή αερίου, αντί για να βάλουμε μόλιβδο, θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα έλασμα μαγνησίου που αντιδράει πιο έντονα και στο έλασμα αυτό μαγνησίου να ρίξουμε μέσα λίγες σταγόνες οξικό οξύ. Εδώ η παραγωγή φυσαλίδων είναι αρκετά έντονη και μάλιστα οι φυσαλίδες αυτές παρασέρνουν προς την επιφάνεια και το μαγνήσιο και παρατηρούμε ότι όταν είναι πολλές το φέρνουν στην επιφάνεια. Όταν σκάνε αυτές οι φυσαλίδες το μαγνήσιο επιστρέφει προς τα κάτω και στη συνέχεια επανέρχεται προς τα πάνω. Ο αφρισμός εδώ διαπιστώνουμε ότι είναι αρκετά έντονος.